παρουσιάζεται από το μεγάλο χορευτικό τμήμα του συλλόγου μας, ο χορός Τόμπρου και Τοπής. Καταγραφή του χοροδιδάσκαλού μας Βασίλη Πολατίδη από τον κύριο Σπύρο Γαλετσίδη, γεννημένος στο Κοϊνίκι της Γαράσαρης το 1923. Αναπαριστά την άμυνα των Ελλήνων ποντίων στο χωριό Κοϊνίκι της Γαράσαρης απέναντι στους Τούρκους που είχαν πλησιάσει επικίνδυνα το χωριό, έχοντας κατά νου να αφανίσουν τον ελληνικό πληθυσμό. Η Ανδρεία των οικοπολιτών ποντίων έτρεψε τους Τούρκους σε φυγή. Χορός Τόμπρου και Τοπής.
τραγούδισε ο Στέλιος Ζιμπηλιάδης και μετά έπαιξε ο Κώστας Τυρεκίδης και στο ταούλι ήταν ο Αλέξης Κινητίδης. Καλησπέρα σας. Θέλω να σας πω κάτι, εκ βάθους καρδίας. Πώς μπορείτε να αντισταθείτε σε αυτό που είδατε από το μεγάλο μας το χορευτικό, που είναι απόγονοι ηρώων και μαρτύρων, που μπροστά στα μάτια σας, που όλοι εσείς που παραβρίσκεστε εδώ αυτή τη στιγμή, είστε απόγονοι των ανθρώπων που δώσανε την ψυχή τους για να βλέπουμε αυτά τα παιδιά να χορεύουν ό,τι είδατε σήμερα. Και αυτό που θέλω να δώσουμε σημασία είναι ένα πράγμα. Και του χρωστάμε πολλά. Είναι ο χοροδιδάσκαλος, ο πρωτοχορευτής, ο Βασίλης ο Κολατίδης, που έφτασε το σύλλογο και είμαστε πρώτοι χωρίς να έχουμε ούτε εγωισμούς ούτε τίποτα, προς δόξα του πόντου, ο οποίος αγωνίζεται, ενημερώνεται και μαθαίνει. Να μην αδικήσουμε καμία μεριά του πόντου, και δυτικό και ανατολικό. Γι' αυτό σας παρακαλώ, ένα θερμό χειροκρότημα για όλα τα παιδιά μας από το μεγάλο χορευτικό. Σας ευχαριστώ.